Λοιπόν, πήγες χθες στο πάρτι? Στο πάρτι, πού, στην ταινία? Στην ταινία, πήγες και σ' άλλο? Είναι πάρτι animal. Απλώς με έπιαζε στον ύπνο γιατί πήγα να δω την ταινία. Δεν πήγα στο πάρτι. Α, δεν πήγες στο πάρτι. Αλλά ξέρω ότι ο Α, η εκπομπή μας, ο Χρήστος μας, ήταν εκεί. Όλοι ήταν εκεί. Το μωρό που βλέπω ποιο είναι? Τώρα μιλάμε για το μια φορά και ένα μωρό. Αυτό το μωρό είναι ταλέντο. Αλήθεια. Δηλαδή, έχει μία σκηνή που πάει να φάει ένα σάντουιτς από το Φιλιππίδη, από την πείνα που τον έχει αφήσει. Το έχει αφήσει ο Μπουλάς που το κουβαλάει μαζί του, αλλά ο Φιλιππίδης το βρίσκει στην ταινία και αυτός είναι η μητέρα του παιδιού, ενώ ο Φιλιππίδης θέλει κάπου να το πασάρει. Το παιδί είναι ξενιστικωμένο και πάει να βρει ένα σάντουιτς να το φάει. Παιδιά, αν δείτε πώς το κοιτάει, δεν ξέρω πόση ώρα ή πόσες ώρες η κάμερα το παρακολουθούσε για να το κάνει αυτό. Τέλος πάντων, το μωράκι είναι μια χαρά και μάλιστα κάποια στιγμή στην αρχή φοράει σκούφια το μωρό. Και το βρίσκουμε έτσι. Και ο Μπουλάς λέει στο Φιλιππίδη: για βγάλει του τη σκούφια. Βγάζει τη σκούφια και έχει κάτι αυτάκια το παιδί. Και λέει: δικό μου είναι. Και λέει: δεν το αφήνω, λέει, δεν το πετάω πολύ ψηλά στην αγκαλιά γιατί θα μου απογειωθεί και θα φτάσει στην Τανάγρα, λέει. Να δούμε τι έγινε εκεί, ποιοι ήταν εκεί, γιατί υπήρχαν και κάποιοι σίγουρα καλεσμένοι. Έχουμε μήπως το τρέιλερ? Έχουμε δει το τρέιλερ? Όχι, γιατί η ταινία βγαίνει τώρα. Ολοκληρωμένο δεν το έχουμε δει. Είχαμε δει κάποιες σκηνές με το τρένο. Έχουμε δει σκηνές, ναι. Γι' αυτό λέω, έχουμε τρέιλερ. Να δούμε πρώτα το τρέιλερ, να δούμε για ποια ταινία μιλάμε. Για την ταινία ο πρωταγωνιστή, ο Πέτρος Φιλιππίδης με τον Σάκη Μπουλά, που τη συζητάγαμε από την αρχή τη σεζόν που μας ξεκίνησε. Θυμάστε που είχαμε κάνει και σύνδεση εκεί στα τρένα με τις ατυχίες του Πέτρου Φιλιππίδη, που πάντα τον κυνηγάνε. Έτσι, ένα μικρό ατύχημα, ένα κάτι πάντα κινδυνεύει να συμβεί στις δουλειές του. Λοιπόν, πάμε να δούμε το τρέιλερ για την ταινία. Βγαίνει αυτή την εβδομάδα, Θοδωρή μου. Μεθαύριο. Μεθαύριο, την Πέμπτη. Και αμέσως μετά να δούμε τι έγινε και χθες το βράδυ στο πάρτι. Καλή μας μέρα. Αγαπημένη μου Τασία, εγκαταλείπω κάθε προσπάθεια. Δεμένος επάνω στις γραμμές του τρένου. Θα δεθεί, λέει, στις γραμμές του τρένου. Σας παρακαλώ. Το μετάνιωσες, ρε, αποφασιστικέ τύπε? Να το σκεφτώ λίγο καλύτερα. Το μωρό, δικό σου. Απαγωγή. Άμα σε λύσω, πιστή υποταγή. Έρχεται, έρχεται. Γρήγορα, γρήγορα. Έρχεται. Από αυτή τη στιγμή να λαμβάνεις το μωρό. Κάθε πότε την ταΐζεις? Καλά, πάρω ένα τσιγάρο με το παιδί μες στο αυτοκίνητο. Μπροστά. Παντού. Αλήθεια, πότε γενέθλια? Αν έχει δόντι, είναι πάνω από 5 μηνών. Αν δεν έχει, είναι κάτω από 5 μηνών. Θα κάνεις ό,τι σου λέω χωρίς αντίρρηση. Θα βρούμε τη μάνα, το δώσουμε πίσω. Λοιπόν, έχουμε Πολυξένη, Γογό, η Ζωζό, δεν θυμάμαι, Σουζάνα, Δήμητρα, Πόπι. Τι της Πόπης γίνεται? Πώς το τάσο το γανάσι, δηλαδή είναι ζωντανό. Και εμείς παιδευόμαστε τσάμπα. Και εδώ είναι η Δήμητρα. Ωραίο κομμάτι, αλλά λίγο φεύγα. Ήρεμα, θα βλέπει και το παιδί. Πόσο είναι? Τόσο. Έχεις μια ευαίσθητη πλευρά που δεν την έχεις ανακαλύψει ακόμα. Χαμογέλα της λίγο. Ρε, θα με τρελάνεις. Αφού δεν με βλέπει το παιδί, πού να χαμογελάω στα δέντρα? Δικό μου είναι. Βγάλε το καπέλο. Από μεθαύριο λοιπόν στους κινηματογράφους. Να δούμε λοιπόν τι έγινε χθες το βράδυ στο πάρτι που έγινε πού, παιδιά? Έγινε στο Village στο Mall, ήταν εκεί ο Χρήστος ο Μπαρθαλίτης, μίλησε με τους πρωταγωνιστές. Θα δούμε και τον αδερφό του Σάκη Μπουλά, που να το ευχηθούμε και εμείς περαστικά για την πρόσφατη περιπέτεια που είχε της υγείας του. Ευτυχώς ήταν όλα περαστικά και είναι μια χαρά ο άνθρωπος. Θα δούμε και τον αδερφό του Σάκη Μπουλά και πολλούς συναδέλφους τους που τους τίμησαν χθες στην πρεμιέρα τους. Για να δούμε λοιπόν. Να λαμβάνεις το μωρό. Κάθε πότε την ταΐζεις? Μία φορά και ένα μωρό. Η ταινία με τους Πέτρο Φιλιππίδη και Σάκη Μπουλά που όλοι περιμέναμε έκανε πρεμιέρα και οι πρωταγωνιστές ήταν εκεί για να μας μιλήσουν για τη γλυκιά κωμωδία που γύρισαν με μεράκι.
Ο Σάκης Μπουλάς ήταν ευδιάθετος, αν και λίγο ταλαιπωρημένος μετά την τελευταία περιπέτεια με την υγεία του που τον έστειλε ξαφνικά στο νοσοκομείο. Δεν είχα πάθει και τίποτα. Θα να πούμε για την ταινία ή να πούμε ότι είχα μια διαθεσία και... Αφού σας αγαπάμε, πείτε μας δύο λόγια και για την υγεία σας. Μια χαρά είναι η υγεία μου. Ο Σάκης είναι πολύ δυνατός, δεν ήταν τίποτα το τρομερό και σημαντικό, απλώς είναι πράγματα που πρέπει να τα κοιτάει και να τα προσέχει, γιατί έχει μια ευαισθησία και όλα είναι μια χαρά. Τον είδατε, εδώ είναι στην πρεμιέρα του και είμαστε όλοι πολύ ευτυχισμένοι και πολύ χαρούμενοι. Άμα σε λύσω, πιστή υποταγή. Έρχεται. Γρήγορα! Έρχεται! Είναι μια πολύ αστεία ταινία και πολύ γλυκιά και τρυφερή ταινία. Για να συμπληρώσω, θα τους για δείτε αλλιώς. Για τα λες καλύτερα. Όχι, λέω θα τους δείτε αλλιώς, δεν τους δείτε έτσι. Είναι μια τρυφερή και αστεία ταινία, πολύ. Το παιδί είναι ο λόγος για να δει κανείς την ταινία. Αν δεν βρει κανέναν άλλο λόγο να δει αυτή την ταινία, το μωρό αυτό είναι ένας λόγος να δει την ταινία. Είναι καταπληκτικό παιδί, ένα φοβερό παιδί αγγελικούλα. Εδώ είναι, δεν την είδατε? Όταν το βλέπει τον κύριο Φιλιππίδη στην τηλεόραση, τι κάνει? Τρελαίνεται, γελάει, φωνάζει και το Σάκη βεβαίως. Όλους, τους αναγνωρίζει. Πρωταγωνιστές, ο Πέτρος ο Φιλιππίδης, ο Σάκης ο Μπουλάς, αυτό τα λέει όλα ή πάρα πολλά, και ένα μωρό, έκπληξη. Είμαι πολύ χαρούμενη που υπήρξα μέρος της. Γενικά είναι μια πολύ ωραία δουλειά και προκαλεί και συγκίνηση εκτός από γέλιο. Έχω το ρόλο της Ελένης, είναι μια Ρωσίδα και είναι μια γυναίκα που θεωρούν ότι είναι η μητέρα, μια υποψήφια αν θέλεις, μητέρα του παιδιού. Μου φάνηκε ότι ήταν μια ταινία ταμάμ για τους καιρούς που ζούμε, που είναι τόσο στενάχωροι, τόσο δυσίωνοι. Όλοι μεταξύ μας λέμε στενάχωρα πράγματα και χωρίς καμία ελπίδα για το μέλλον, που νομίζω ότι έρθει στη σωστή χρονική στιγμή έτσι να μας γλυκάνει λίγο. Θα βρούμε τη μάνα να το δώσουμε πίσω. Λοιπόν, έχουμε Πολυξένη, Γογό ή Ζωζό, δεν θυμάμαι, Σουζάνα Δήμητρα, Πόπι. Τι της Πόπης γίνεται? Πώς το πάσω, το γανάσει, δηλαδή είναι ζωντανό. Φύγε! Εμείς παιδευόμαστε τσάμπα. Και εδώ είναι η Δήμητρα. Ωραίο κομμάτι, αλλά λίγο φεύγα. Πολλοί λαμπεροί φίλοι των ηθοποιών έδωσαν το παρόν, αλλά και ο Νίκος Μπουλάς, ο αδερφός του Σάκη Μπουλά. Παρότι έχω 38 και 5, 39 είχα χτες, δεν μπορούσα παρά να μην τιμήσω το χαρισματικό φίλο μου τον Πέτρο τον Φιλιππίδη και τον άλλο χαρισματικό του Σάκη τον Μπουλά, με τον οποίο και με εκείνον έχουμε συνεργαστεί. Είναι δύο χαρισματικά άτομα με έναν σκηνοθέτη που ξέρει πολύ καλά τη δουλειά του. Μπουλάς Φιλιππίδης, έχω την τύχη και τους έχω στο 50-50, είμαστε μαζί. Τους αγαπώ ιδιαίτερα, με τον καθένα έχω άλλου είδους δέσιμο, με τον Σάκη είμαστε πολλά χρόνια φίλοι, με τον Πέτρο έχουμε γνωριστεί στη δουλειά πάνω, αλλά έχω να πω τα καλύτερα. Πάρα πολύ ωραία ταινία, πολύ καλογυρισμένη, με πολύ ωραίο χιούμορ και αυτό το κοριτσάκι, τι όμορφο κοριτσάκι. Νομίζω ότι έχουμε και ένα νέο ταλέντο, το μωρό. Δεν ξέρω αν την είδα την ταινία. Αλλά ήταν ένα μωρό το οποίο ειλικρινά δεν ξέρω τι του είχαν κάνει. Είναι σαν τα παιδάκια τα οποία βλέπουμε στις ξένες ταινίες και λέμε μα τι τους έχουν κάνει και είναι τόσο υπάκουα και κάνουν αυτό ακριβώς που πρέπει να κάνουν. Είναι μια ταινία γλυκόπιωτη. Δεν ξέρω. Δεν μπορώ να πω πολλά, πρέπει να τη δείτε. Η ταινία ήταν πάρα πολύ ωραία. Οι ερμηνείες πάρα πολύ καλές. Εύχομαι να πάει πολύ καλά και να ανατρέψει το ήδη υπάρχον κλίμα που είναι τις ελληνικές ταινίες. Καλή επιτυχία, εύχομαι. Έχεις μια ευαίσθητη πλευρά που δεν την έχεις ανακαλύψει ακόμα. Χαμογέλα της λίγο. Ρε θα με τρελάνεις. Αφού δεν με βλέπει το παιδί, πού να χαμογελάω στα δέντρα? Μάλιστα. Ναι, όντως είναι μια ευχάριστη ταινία. Και επιστρέφει ο Ζαπατίνας σε αυτό που ξέρει καλύτερα. Δηλαδή τους δύο άντρες, τους ετερόκλητους που κυνηγούνται, που πηγαίνουν και δεν ταιριάζουν καθόλου, αλλά κατά κάποιο τρόπο καταλαβαίνουν ένας τον άλλον. Το είχε κάνει στο Ένας και Ένας με τον Καλογερόπουλο και τον Κιμούλη και είχε πάρει και πολλά βραβεία τότε και το είχε κάνει καλά. Είχε κάνει κάποιες ταινίες που, ας πούμε, εμένα το φιλί της ζωής δεν μου είχε φανεί από τις καλύτερες του στιγμές, αλλά εδώ δείχνει να καταλαβαίνει τη χημεία μεταξύ των ανδρών και βέβαια αυτοί οι δύο, ο Μπουλάς και ο Φιλιππίδης, ξέρουν ποιος είναι ο ένας τον άλλον χωρίς να μιλάνε καν. Δηλαδή οι αυτοσχεδιασμοί τους είναι σχεδόν απορροφημένοι μέσα στην ταινία. Υπάρχουν αυτοσχεδιασμοί, πώς το κατάλαβες? Κοίταξε, όταν αρχίζει ο Μπουλάς και τραγουδάει από δημοτικά μέχρι διάφορα περίεργα, καταλαβαίνεις ότι ο τρόπος που φέρονται στο παιδί, που προσπαθούν να το φέρουν κοντά τους ή που
μιλάνε στις νεκρές στιγμές, ας το πούμε έτσι, με τα μάτια που κάνουν τα σχέδια με τα χέρια για να πείσει ο ένας τον άλλο να κάνει κάτι, καταλαβαίνεις ότι είναι προϊόν της δικής τους πείρας. Οι δυο τους λοιπόν είναι εξαιρετικοί στην ταινία. Η ταινία είναι πολύ καλή στην αρχή, ειδικά είναι καλογυρισμένη. Μετά λίγο πέφτει, αλλά νομίζω ότι ο συνδυασμός Μπουλά Φιλιππίδη με το μωρό που όντως υπακούει και δεν ξέρω τι του κάνανε. Είναι τυχαίο αυτό που λένε, παιδί μου, στις ταινίες πάντα τα παιδιά κλέβουν την παράσταση, παιδιά και ζώα. Εκτός αν δεν το σκηνοθετήσουν καλά και το παιδί φαίνεται λίγο άσχετο. Εδώ όμως φάνηκε μια χαρά αυτό το παιδάκι. Δηλαδή γέλαγε εκεί που έπρεπε, λαχταρούσε, πίναγε, έκλαιγε στη σωστή στιγμή. Και ο Ζαπατίνας προς τιμήν του το κατάφερε αυτό, γιατί δεν είναι εύκολο σε ελληνικές ταινίες. Εγώ πιστεύω ότι είναι μια. Στην πρεμιέρα ήταν μια χαρά, φωτογραφήθηκε. Ξέρεις τι εννοώ, δηλαδή δεν τους έκανε το βίο-αβίωτο. Δεν ξέρω για τα παιδιά σου πάντως στη βάφτιση. Ο δικός μου ήταν σαν τον εξορκιστή, δηλαδή ό,τι και να του είχαμε πει. Σαν την προφητεία που δεν μπήκε μέσα και. Όλα δεν κλαίγανε. Όχι, δεν κλαίνε όλα. Δεν κλαίνε όλα. Σοβαρά. Υπάρχουν μερικά τα οποία γελάνε κιόλας. Βεβαίως τους βάζεις λάδι. Θέλω να πω ότι τα μωρά δεν κάνουν πάντα αυτό που τους έχεις πει, ειδικά όταν είναι 15 μηνών, 16-17. Τόσο είναι αυτό. Καταρχήν, όταν βλέπουν ξένους, δεν πλησιάζουν εύκολα τα μωρά. Δηλαδή τα βλέπεις ότι έχουν, αγριεύονται λίγο. Τέλος πάντων. Και με τον Μπουλά θα γρυβότανε λίγο το παιδί, έτσι. Τι θες να πεις τώρα. Είναι λίγο άγριο στο βλέμμα, το μουσι, τα αυτιά. Μισό λεπτό. Γι' αυτό το είχαν φορέσει το μωρό μπροστά, για να μην τον βλέπει, να κοιτάζει μπροστά. Δεν είναι αυτό και ο Πέτρος, κοιτά το λίγο πέσει στο εδώ και λέει, μα δεν με βλέπει το μωρό. Πώς να του πω. Έβλεπε μόνο τον Πέτρο, όταν γίνει ο Γιωσάκης. Με το Μάρς, λοιπόν. Λοιπόν, καλή επιτυχία να πούμε. Πάμε τώρα στον